Τέλος στην ταλαιπωρία δεκάδων ασφαλισμένων του ΙΚΑ που διαμένουν σε απομακρυσμένες περιοχές της Μεσσηνίας δίνει υπογραφή σύμβαση συνεργασίας του Ιδρύματος με το νοσοκομείο Καλαμάτας. Συγκεκριμένα, μέχρι τώρα οι ασφαλισμένοι που πήγαιναν για εξετάσεις στα κέντρα υγείας αρμοδιότητας του νοσοκομείου Καλαμάτας πλήρωναν για αυτές, ενώ στη συνέχεια ήταν υποχρεωμένοι να έρχονται στην Καλαμάτα προκειμένου να πάρουν τα χρήματά τους από το ΙΚΑ. Η σύμβαση λοιπόν αυτή δίνει τέλος στην ταλαιπωρία τους. Αυτή η συνάντηση εντάσσεται στο πλαίσιο της συνεργασίας που θέλει να έχει το νοσοκομείο Καλαμάτας με τα ασφαλιστικά ταμεία. Και ως γνωστόν το ΙΚΑ είναι ο μεγαλύτερος ασφαλιστικός οργανισμός και θεωρήσαμε σκόπιμο και αναγκαίο να συναντηθούμε προκειμένου να συζητήσουμε θέματα και πώς μπορούμε να βελτιώσουμε περαιτέρω την υπάρχουσα καλή συνεργασία που έχουμε. Επίσης, σήμερα είμαστε στην ευχάριστη θέση να συνυπογράψουμε τη σύμβαση συνεργασίας μεταξύ νοσοκομείου και ΙΚΑ. Αφορά μια σύμβαση το πώς οι ασφαλισμένοι του ΙΚΑ θα καλύπτονται υγειονομικά όταν έρχονται στο νοσοκομείο της Καλαμάτας. Είμαστε στην ευχάριστη θέση να συνυπογράψουμε τη σύμβαση συνεργασίας μεταξύ νοσοκομείου και ΙΚΑ. Αφορά μια σύμβαση το πώς οι ασφαλισμένοι του ΙΚΑ θα καλύπτονται υγειονομικά όταν έρχονται στο νοσοκομείο της Καλαμάτας. Έχει δημιουργηθεί εδώ και αρκετό καιρό τώρα στους πολίτες κατοίκους σε διάφορες απομακρυσμένες περιοχές από το νοσοκομείο Καλαμάτας και αναφέρομαι ειδικότερα στους κατοίκους της Μεσσηνιακής Μάνης που στο θέμα των μικροβιολογικών εξετάσεων ίντουσαν υποχρεωμένοι να έρχονται 2 και 3 φορές από την περιοχή τους στην Καλαμάτα προκειμένου να πάρουν τα χρήματα που είχαν καταβάλει στο κέντρο υγείας προκειμένου να κάνουν τις μικροβιολογικές τους εξετάσεις. Σήμερα με την υπογραφή της σύμβασης λύνεται αυτό το πρόβλημα. Οι κάτοικοι δεν θα είναι υποχρεωμένοι όταν προσέρχονται στο κέντρο υγείας να καταβάλουν τα χρήματα, αλλά διαδικαστικά είναι ευθύνη δικιά μας να δούμε πώς μπορούμε να ξεπεράσουμε και όντως με τη σύμβαση που υπογράφουμε ξεπερνιέται αυτό το πρόβλημα και μπαίνει ένα οριστικό τέλος στην ταλαιπωρία που υφίστανται οι κάτοικοι της περιοχής της συγκεκριμένης, αλλά και όποιοι άλλοι που έχουν αναφορά στα άλλα κέντρα υγείας που βρίσκονται υπό την ευθύνη του νοσοκομείου Καλαμάτας. Πιστεύω ότι η συνεργασία μεταξύ του νοσοκομείου και του ΙΚΑ και των υγειονομικών και των διοικητικών, όπως θα σας πει ο διοικητικός διευθυντής, είναι και πρέπει να είναι στενή και αν είναι δυνατόν θα έλεγα σε πάρα πολλά σημεία, διότι με αυτόν τον τρόπο πραγματικά θα εξαλειφθεί μια ταλαιπωρία, τουλάχιστον όσο μας αφορά, για τους ασφαλισμένους του ΙΚΑ όταν χρειάζεται να επισκεφθούν ή στα εξωτερικά ιατρεία ή στα επίγοντα ή να νοσηλευτούν στο νοσοκομείο. Πιστεύω ότι με τη συνεργασία αυτή, αλλά και την έναρξη σήμερα ουσιαστικά αυτού του διαλόγου που θα τον επεκτείνουμε και θα παρακαλέσω τον κύριο διοικητή να τον επεκτείνουμε και σε επίπεδο επιστημονικό, να συναντηθούμε δηλαδή και με τους διευθυντές των κλινικών κλπ. Διότι μπορούμε πάρα πολύ απλά ασφαλισμένοι του ΙΚΑ να εξυπηρετηθούν σε χρόνο ρεκόρ θα έλεγα, χωρίς να υφίστανται καμία ταλαιπωρία, τα πήγαινε έλα, διότι καλώς ή κακώς στο νοσοκομείο, στη σημερινή του θέση, σε σχέση με την Παλαιά όπως θυμάστε, είναι σχετικά μακριά από το ΙΚΑ και πάρα πολλοί διαμαρτύρονται όταν για ψηλά ελαφρά θέματα που φαίνονται σε εμάς, εντάξει, όχι και τόσο σοβαρά, αλλά όταν ένας θέλει για μια υπογραφή να έρθει 2 ή 3 φορές στο νοσοκομείο από κακή συνεννόηση ή κάτι άλλο, αυτό δημιουργεί πρόβλημα έτσι κι αλλιώς και πέρα από την ταλαιπωρία του, δυσφημείται χωρίς λόγο και το νοσοκομείο και το ΙΚΑ. Η εργασία μας ήταν πάντοτε αγαστή με το νοσοκομείο, γιατί όντως είναι ο βασικός πάροχος δευτεροβάθμιας περίθαλψης. Και θέλω να τονίσω ότι περίπου 800 εισαγωγές κάθε μήνα ασφαλισμένων μας του ΙΚΑ πληρώνονται από εμάς. Είναι μεγάλος αριθμός. Το ίδιο με αυτή την υπογραφή που θα γίνει τώρα θα διευρυνθεί αυτή η σύμβαση και για κάποιες περιπτώσεις που δεν μπορούν να αντιμετωπιστούν στο ΙΚΑ και οι οποίες θα είναι και εκτός νοσηλείου, γιατί δεν μιλάμε για την νοσηλεία, είναι όλα μέσα.
σαν εξωτερικά ιατρεία και κυρίως θα βοηθήσει τα κέντρα υγείας που μπορούν να κάνουν τέτοιες εξετάσεις να μην έρχονται στην Καλαμάτα. Ή εάν έρθουν και επισκεφθούν τα ιατρεία του ΙΚΑ και πάρουν την εντολή να κάνουν τις εργαστηριακές εξετάσεις π.χ. στον Άγιο Νικόλα, να μπορεί να μην ξαναέρθει πάλι στην Καλαμάτα, να τις κάνει εκεί πέρα και να μην πληρώσει.